Παρουσιάζουμε τον νέο κανονισμό πρασίνου του Δήμου Κηφισιάς. Εστιάζουμε σε 10 βασικά σημεία που θα ενισχύσουν την προστασία και ανάπτυξη του πρασίνου στην περιοχή μας. Ο κανονισμός είναι διαθέσιμος online για πλήρη ενημέρωση. Το πεδίο εφαρμογής του κανονισμού καλύπτει όλους τους δημοτικούς και ιδιωτικούς χώρους όπου αναπτύσσεται το πράσινο του Δήμου Κηφισιάς. Στόχος είναι η συνολική βελτίωση του περιβάλλοντος. Ο σκοπός του κανονισμού είναι η θεσμοθέτηση ενός γενικού πλαισίου αρχών και κανόνων για την προστασία του πρασίνου. Αυτό θα διασφαλίσει τη βιωσιμότητα και την ανάπτυξη των πράσινων χώρων. Οι ιδιοκτήτες των παρόδιων ακινήτων οφείλουν να συντηρούν τη φύτευση των πεζοδρομίων ώστε να μην παρεμποδίζεται η κυκλοφορία πεζών και οχημάτων. Η συνεργασία είναι κρίσιμη για τη λειτουργικότητα των πεζοδρομίων. Πριν την έναρξη των εργασιών σε κοινόχρηστους χώρους, απαιτείται ενημέρωση της Υπηρεσίας Πρασίνου για την άσκηση της επίβλεψης. Αυτό διασφαλίζει την προστασία του υπάρχοντος πρασίνου. Ως βασικός κανόνας ορίζεται η ανταπόδοση του φυτικού υλικού που απομακρύνεται σε διπλάσια ποσότητα. Αυτό το μέτρο ενισχύει την οικολογική ισορροπία και την ανανέωση του πρασίνου. Όλα τα δέντρα που φύγονται στους δημοτικούς χώρους είναι προστατευόμενα. Σε περίπτωση ανάγκης κοπής, η άδεια δίνεται μετά από αίτηση του ενδιαφερόμενου και έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου. Σε περίπτωση αυθαίρετης κοπής ή δολιοφθοράς δέντρων, τεκμέρεται ότι την αυθαιρεσία έχει πραγματοποιήσει ο ιδιοκτήτης ή νομέας της παρόδιας ιδιοκτησίας, ο οποίος φέρει την ευθύνη. Παραχώρηση υπό προϋποθέσεις σε πολίτες προς υιοθεσία χώρων πρασίνου στο πλαίσιο καθιέρωσης της συλλογικής περιβαλλοντικής συμμετοχής. Αυτό ενισχύει την κοινωνική ευθύνη και τη συμμετοχή. Αξιοποιείται η εθελοντική προσφορά για όσους πολίτες επιθυμούν να συμβάλλουν ενεργά στη διαχείριση και αναβάθμιση των δημοτικών κοινόχρηστων χώρων πρασίνου. Η συμμετοχή είναι πολύτιμη. Οι ιδιοκτήτες οφείλουν να συντηρούν τη βλάστηση ώστε να μην εμποδίζει τη χρήση πεζοδρομίων και οδών. Η κλάδευση των δέντρων γίνεται μετά από αίτηση προς την Υπηρεσία Πρασίνου. Για κάθε νόμιμη κοπή δέντρου, ο οικιστής αντικαταβάλει στον Δήμο το ποσό των 400 ευρώ.